το βίντεο θα σας δείξω πώς να φτιάξετε μια χλαπάτσα από κόλλα. Ρίχνουμε λίγη ποσότητα στο κύπελο, όσο θέλετε. Εγώ έριξα τόση. Μετά ρίχνουμε λίγο νερό, δεν είναι απαραίτητο να ρίξουμε πάρα πολύ. Κάπου εδώ θα ήθελε λίγο ακόμη. Εδώ, τόσο. Το ανακατεύουμε μετά για 30 δεύτερα περίπου, ίσως για λίγο. Τόσο. Βγάζουμε τη χλαπάτσα. Γαμώτο. Την πιέζουμε να βγει όλο το νερό, να φύγει όλο. Μετά την αφήνουμε να στεγνώσει και είναι έτοιμη. Αν το βίντεο σας άρεσε, βάλτε likes, subscribe, comment.